μέχρι έχουν φάει και νεκρό, να πούμε. Δηλαδή δεν είχε φαΐ. Είχαμε την ατυχία να μην γυρίσει ούτε ένας από την οικογένεια τουλάχιστον για δείγμα. Οριμάσαμε πριν από την ώρα μας. Θέλουμε να τα ξεχάσουμε. Δεν ξεχνούμε. Θυμάμαι, μπήκαμε στο καΐκι και ξεκινήσαμε και κάναμε 25 μέρες για να φτάσω εκεί πέρα τότε. Και πήγαμε στο Μαντούδι Εδίας. Ήταν ήδη αραγμένα κάπου 300 βαγόνια. Σε αυτά τα βαγόνια που χωρούσαν 40 άντρες, φορτώνανε 80 άτομα. Αυτό το σπίτι μου ήταν, αυτή ήταν η πόρτα εισόδου. Αυτό το σπίτι με συγκινεί. Από τον Σεπτέμβριο του 43 έως και τον 7 Απριλίου του 44 ήμουνα στα Δερβενοχώρια, υπέρ της αντάρτης. Και είναι μια μεγάλη σπηλιά, πολύ μεγάλη. Σου λέω, βάζαμε τόσο κορμούς από δέντρα μέσα, ανάβαμε φωτιά και ήμασταν μέσα εκεί. Ποιοι ήθελαν να μας ξεφανίσουν? Εάν δεν φύγετε, δεν θα γλιτώσετε από εδώ. Πριν να μας πάρουν οι Γερμανοί, εγώ καθόμουν εδώ πέρα. Ήταν μια βίλα με πολλά δέντρα και τραγουδούσαμε και ερχόταν τα πουλάκια και πολλές αναμνήσεις. Από εδώ έτσι, έμπαινες έτσι. Και εδώ ήταν μια σκάλα με 3-4 σκουλές και ανέβαινε στο σπίτι. Χτύπησε η πόρτα μας. Τα δυνατά. Ποιος είναι? Ήταν οι Γερμανοί. Λους. Βάιτερ Λους, φώναζαν, ούτε ξέρουμε τι μας έλεγε. Και εκείνη την ημέρα χιόνιζε. Ήταν κρύο. Όταν ήρθα στην Ελλάδα από τη Γερμανία, έγινε και φίλησα το χώμα. Γονάτισα και φίλησα το χώμα, τόσο πολύ αγαπάω την Ελλάδα. Γιατί από πάνω προς πάνω, εδώ γεννήθηκαμε, εδώ μεγαλώσαμε. Είμαστε Έλληνες. Yigdal Elohim ha ve'yishtaba nimcha ve'netchem ve'tziutho kapun lechol davar le'agdutho rishon ve'neshitchem Shato, kedusha.